Ρε φίλε, πας να κοιμηθείς, ωραία. Σβήνεις φως, κλείνεις μάτι, και τότε το μυαλό ανοίγει μικρόφωνο και λέει: καλώς ήρθες στο σόου, με τη χρυσή συλλογή της ντροπής σου. Replay νούμερο 1. Όταν έπεσες από την καρέκλα μπροστά σε όλους. Replay νούμερο 2. Όταν σκόνταψες στο πεζοδρόμιο και μετά έκανες πως τρέχεις για να το σώσεις. Replay νούμερο 3. Τότε που πάτησες απάντηση σε όλους, αντί για απάντηση, και έγινε παγκόσμια πρεμιέρα. Και αφού τελειώσει η χρυσή συλλογή της ντροπής και πάρεις το Όσκαρ, ανεβαίνεις στη σκηνή, κρατάς το βραβείο και λες: θέλω να ευχαριστήσω το μυαλό μου που δεν με αφήνει να κοιμηθώ ποτέ ήσυχος, τον μπαμπά μου, τη μαμά μου και φυσικά εκείνον που έφτιαξε το κουμπί απάντηση σε όλους. Χωρίς εσάς δεν θα είχα τέτοιο υλικό για replay. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Το μυαλό μας είναι σαν video player χωρίς off. Όλη μέρα είναι απασχολημένο με σχολείο, δουλειά, κινητό, υποχρεώσεις. Μόλις πέφτεις στο κρεβάτι και δεν έχεις άλλα ερεθίσματα, το μυαλό λέει: επιτέλους άδειος χρόνος. Ήρθε η ώρα να βάλω το DVD με τις πιο άβολες στιγμές σου και όλα τα fail της ζωής σου. Είναι σαν να καθαρίζεις σκληρό δίσκο, αλλά αντί για σκουπίδια, σου πετάει τις ντροπές κατάμουτρα. Η επιστήμη πίσω από το τρόλ. Στην ουσία, το μυαλό κάνει replay, γιατί τότε χαλαρώνεις, πέφτουν τα φίλτρα και βγαίνουν στην επιφάνεια οι μνήμες που ήταν θαμμένες. Και ξέρεις ποιες μνήμες πατάνε repeat χωρίς έλεος? Μα φυσικά οι ντροπιαστικές. Το μυαλό μας το κάνει αυτό γιατί επεξεργάζεται εμπειρίες, δηλαδή για να μας εκπαιδεύσει. Αλλά αντί να το πει όμορφα, το κάνει με bullying. Είναι σαν να σου φωνάζει: αν ξανασυμβεί, θα ξέρεις τι να κάνεις. Το τυπ του καθηγητή: όταν σου πετάει το μυαλό replay των άβολων στιγμών σου, μην τσιτώνεις. Πες του: ρε φίλε, βάλε άλλα κανάλια. Βάλ' το να σκεφτεί την πιο αστεία στιγμή με φίλους, μια εκδρομή που θα ήθελες, ή ένα όνειρο που μοιάζει με ταινία περιπέτειας, μέχρι να βαρεθεί και να σε αφήσει να κοιμηθείς. Ο καθηγητής τρελοκωδικός σε καληνυχτίζει και σου θυμίζει. Το μυαλό μπορεί να σε τρελάνει με replay, αλλά εσύ μπορείς να το τρελάνεις με τη γνώση. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα.